συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Σήμερα ο λαός της Κοζάνης, της Δυτικής Μακεδονίας, σε αυτό το μεγαλειώδες συλλαλητήριο, σε αυτήν την κινητοποίηση, και ενώ πήρε την υπόθεση στα χέρια του, έδωσε την απάντηση και στην κυβέρνηση, αλλά και στην εταιρεία με τα συμφέροντα που εκπροσωπεί. Είμαστε μπροστά στα γραφεία της. Στέλνουμε ένα μήνυμα ότι δεν θα περάσουν τα σχέδια τους σε βάρος του λαού, σε βάρος του τόπου, σε βάρος των εργαζόμενων του νόμου Κοζάνης. Οι Καλαμιώτες, οι Γαλατινοί, οι Σιάτιστα, το Νυμφαίο, το Ξινό Νερό, από το Γράμμο και το Βίτσι, το Σμέλικα μέχρι τη Φλόρινα, είπαμε ένα μεγάλο όχι στα σχέδια που θέλουν να τσακίσουν και να ταπεινώσουν το λαό. Ενώ του κόβουν το ρεύμα, δεν μπορεί να πληρώσει τους λογαριασμούς. Άρχισε τώρα να παίρνει τα χωράφια και τα σπίτια τους. Η εταιρεία Κίθερ δεν θα περάσει. Ο λαός ενωμένος, θα δώσουμε απάντηση. Αυτό είναι το σημερινό μήνυμα. Εκεί μένουμε. Εμείς είμαστε εδώ, από κάτω, από τα χωριά, από τις κοινότητες, με τους συλλόγους, με τα σωματεία, με τα τοπικά συμβούλια. Να ενεργοποιηθούν όλοι με μια φωνή. Να σταματήσει η άναρχη ανάπτυξη. Να σταματήσουν τα μέτρα σε βάρος του λαού. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα. Αυτό το μήνυμα στέλνουμε και να το πάρουν υπόψη τους καλά όλοι. Συνεχίζουμε τον αγώνα. Πάμε για την πλατεία, για τη συναυλία με την νεολαία μας. Και όλοι μαζί σας περιμένουμε στο Πούρινο για να στείλουμε το μήνυμα, όπως τότε στο Ρόκα, ότι και η Velocity θα πάθει αυτό που έπαθαν οι Ιταλοί κατακτητές από το λαό της Σιάτιστας στο Φαρδίκαμπο. Αυτό θα πάθουν. Αυτό είναι το μήνυμα, ότι ο παλαϊκός ξεσηκωμός ματαιώνει τα σχέδια της εξουσίας και των μονοπωλιακών ομήλων, όση βία κι αν χρησιμοποιήσουν, όσο ξύλο κι αν φάμε, όσους κι αν πετάξουν από τον κρεμό, θα υπάρχουν άλλοι τόσοι που θα μπαίνουν αυτό στον αγώνα, σε αυτόν τον αγώνα. Γεια σας, προχωράμε, συνεχίζουμε.